τις σιρήνες, τους βομβαρδισμούς, δηλαδή τους ήχους από τους βομβαρδισμούς, και μου προκαλούσε φόβο και η εκπομπή από τα ραδιόφωνα. Νιώσαμε μεγάλο άγχος. Είπαμε ότι 2-3 μέρες θα τελειώσει αυτός ο πόλεμος. Δυστυχώς κράτησε περισσότερο. Με πολλού τραύματα. Δυστυχώς ή ευτυχώς υπηρετούσα τη στρατιωτική μου θητεία τότε. Ήμουν 1 χρονού στρατιώτης και έτσι έλαβα μέρος και στον πόλεμο. Ναι, θυμούμε, ήμουν σπίτι, ακούσαμε τις σιρήνες και βγήκαμε έξω και είδαμε τα αεροπλάνα που ρίχναν τους αλεξιπτωτιστές στις χαμίτμαντρες. Οι χαμίτμαντρες είναι δίπλα-δίπλα μαζί με την Ομορφίτα και ήταν πάρα πολύ κοντά τα στρατεύματα των Τούρκων και έτσι αναγκαστήκαμε να φύγουμε όλοι μας από την Ομορφίτα. Τίποτε δεν νιώθαμε. Εμάς η έννοια μας ήταν τι είναι ο πόλεμος, τι είναι τούτο που πάμε να ξεκινήσουμε τώρα. Έννοια μας ήταν τι θα αντιμετωπίσουμε μπροστά μας. Η εισβολή ξεκίνησε ήταν Σαββάτο 20 Ιουλίου 1974 και εκείνη την ημέρα πρωί όταν αρχίσαν συναγερμοί μας έβγαλαν έξω από το στρατόπεδο και περιμέναμε διαταγές το ότι ήταν να κάνουμε. Οι πρώτες εικόνες που είχα από την εισβολή ήταν ο κόσμος που πανικόβλητος έβγαινε από τα χωριά στην Πεδιάδα και ανέβαινε πάνω στα βουνά στην Κητσιλιά. Θυμούμε ουρές στα αυτοκίνητα που έρχονταν στο χωριό μας και στα χωριά τα γύρω από το Αληθινό. Θυμούμε το ραδιόφωνο που μετέδιδε συνέχεια πολεμικά εμβατήρια, πολεμικά ανακοινωθέντα και εμείς όλοι με πολύ τρόμο και φόβο παρακολουθούσαμε τα γεγονότα που εξελίσσονται. Βεβαίως υπήρξαν στιγμές που φοβηθήκαμε στον πόλεμο, διότι υπήρχε ένα μικρό παιδάκι στην αγκαλιά μου 3 μηνών. Θυμάμαι, ήταν 20 του Ιούλη. Ήμουνα σε ένα φυλάκιο με κάτι φίλους στρατιώτες. Βάσαμε με τα αντιεροπορικό στο αεροπλάνο. Όταν η ώρα 8.30 έσπασε η γραμμή της Νιάμπηλιας, ήρθε ένα Land Rover και μας είπε να φύγουμε από το χωριό γιατί τα άρματα ήταν έξω από το χωριό μας. Τότε εμείς φύγαμε και πήγαινε ο καθένας όπου νόμιζε ότι θα γλίτωνε από τους Τούρκους. Καθόμουν στα Βανώσια, την πανέμορφη πόλη της θαλασσοφύλητης πατρίδας μας. Οι ειδήσεις τότε μιλούσαν για τα τουρκικά πολεμικά πλοία που ετοιμάζονταν να εισβάλλουν στην Κύπρο. Έτσι, χαράματα της 20ης Ιουλίου, τα πολεμικά αεροπλάνα της βάρβαρης εισβολής έριχναν τις βόμβες τους πάνω από την πανέμορφη πόλη του Πράξανδρου, δηλαδή την Κερίνια. Όλος ο κόσμος από τα χαράματα αγωνιούσε. Πρωί-πρωί το ραδιόφωνο του ΡΙΚ
καλούσε τους στρατεύσιμους να καταταγούν στην εθνική φρουρά. Έτσι κι εγώ έτρεξα να καταταγώ μεταξύ των πρώτων. Η αγωνία και τα κλάματα των παιδιών και του κόσμου γενικά ήταν απερίγραπτη. Επίσης ανασυχούσα διότι και ο σύζυγός μου ήταν στον πόλεμο. Εγώ το έμαθα από το ραδιόφωνο το γαλλικό, το οποίο ήταν συνέχεια συνδεδεμένο με την Κύπρο και μιλούσε για το πραξικόπημα εναντίον του Μακάριου και ο Γάλλος ο εκφωνητής είπε ότι δυστυχώς υπάρχει φόβος εισβολής της Τουρκίας στην Κύπρο. Είχε προβλέψει ο ανταποκριτής της γαλλικής τηλεόρασης ότι θα υπήρχε εισβολή των Τούρκων στην Κύπρο. Το ίδιο και οι Άγγλοι. Όχι μόνο προβλέψα, αλλά έδειχναν τα τουρκικά πλοία που ετοιμάζονται να εισβάλλουν στην Κύπρο. Όταν έμαθαμε ότι έγινε η εισβολή του Μόρφου, νιώθαμε μεγάλη πίστα. Πήγαν όλοι αρρωνάρων, πήγαν τα σπίτια μας, τα υπερουσίες, τις δουλειές μας και βασικά και εμένα οι γονείς μου έμειναν εγκλωβισμένοι στο Μόρφου. Ναι, ήταν τρομακτικό να βλέπεις τη Λευκοσία να είναι γεμάτη με πρόσφυγες. Τα βράδια όλα τα καταστήματα ήταν κλειστά, δεν κυκλοφορούσαν καθόλου ούτε αυτοκίνητα ούτε παιδί στον δρόμο. Όλος ο κόσμος μαζευόταν στα σπίτια του. Υπήρχε ένας φόβος αβεβαιότητας που πλανάτων πάνω από την πόλη και αυτό κράτησε για πολλά χρόνια από το 1974 μέχρι και το 1978-1999, όπου επανήλθε ο φυσιολογικός ρυθμός στην πόλη. Με την έναρξη της εισβολής άφησα το χωριό μου, όπου εκεί έζησα τα παιδικά μου χρόνια με τις ωραιότερες αναμνήσεις. Επίσης στην Αμόχωστο άφησα τα βιβλία μου και ό,τι άλλο χρησιμοποιούσα ως φιλόδρομο. Το πιο τραγικό για μένα είναι ότι στο δωμάτιό μου στην Αμόχωστο άφησα το πρωτότυπο του πτυχίου μου, έτσι που είναι ο Πάπυρος. Στο χωριό μου επίσης στην πανέμορφη Επτακόμη είχα όλα μου τα υπάρχοντα. Θλίβομαι όταν αναλογίζομαι τη σκλαβωμένη γη μας. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Ήτανε δύσκολο. Αφήναμε πίσω βασικά όλη μας τη ζωή, έτσι. Το σπίτι μας, το σχολείο μας, τα χωράφια μας, τις γειτονιές μας, το βουνό μας, τη θάλασσα μας. Αφήναμε πίσω μια ολόκληρη ζωή. Ο κόσμος σχεδόν στην ολότητα του πίστευε ότι θα επιστρέψει στα σπίτια του. Γι' αυτό δεν μερίμνησαν οι πρόσφυγες να πάρουν οτιδήποτε μαζί τους. Ουσιαστικά έφυγαν με τα ρούχα που φορούσαν. Και νόμιζαν ότι θα ξαναρθούν. Ναι, ενώ στην πραγματικότητα με βάση το σχέδιο που έθεσε σε εφαρμογή ο Αττήλας, δεν επέτρεψαν σε κανέναν να επιστρέψει, αντίθετα έγιναν δύο φάσεις της εισβολής. Η μία στις 20 του Ιούλη και η άλλη στις 14 του Αυγούστου. Καταρχήν, περίμενα πως θα επιστρέψω και δεν ένιωσα
ότι έχανα την περιουσία μου ή τις αναμνήσεις μου ή τους χώρους στους οποίους έζησα. Κοίταξε Νικόλα, στην οικογένεια μου είχαμε αγνοούμενους, είχαμε βιασμούς, δολοφονίες ρε Νικόλα, όλος ο κόσμος είχε. Δηλαδή συγγενείς. Ένας αδερφός της προγιαγιάς σου που έμεινε στο κουπάδι του, τον δολοφόνησε. Και ήταν αγνοούμενος και χρόνια για να τον βρουν. Φόβοι και απελπισίες υπήρξαν όταν κατάλαβα ότι η επιστροφή δεν θα γίνεται και μείναμε πρόσφυγες σε άλλη περιοχή. Το πιο συμβολικό και το πιο είναι κάτι που πραγματικά μας μιλάει είναι τα κλειδιά του σπιτιού μας. Άρα λοιπόν η μάνα μου είχε φέρει τώρα τα κλειδιά, τα οποία μάλιστα νομίζω τα έχω εγώ αυτά τα κλειδιά. Η πρώτη απώλεια που είχαμε ήταν ο διοικητής του τάγματος μας. Ήρθε το μήνυμα ότι μας τον έφεραν νεκρό. Ήταν το χειρότερο πράγμα που αντιμετωπίσαμε ως τάγμα την πρώτη στιγμή. Ναι, δεν ξέρουμε γιατί ενώ περπατούσε με τον άντρα της, τον σύζυγό της, έτσι, προς το βουνό, προς ένα χωριό που λέγεται Ελιά. Ξαφνικά αρχίσαν κάτι βομβαρδισμοί, χαθήκανε και από τότε δεν ξαναβρέθηκε. Και μάλιστα τα παιδιά της αυτής της θείας, ξαδέρφια μου δηλαδή, μεγαλώσανε μαζί μας, στο σπίτι μας, μαζί με τη μάνα μου. Η πιο δύσκολη στιγμή που έζησα κατά την εισβολή ήταν όταν οι Τούρκοι συνέλαβαν τους γονείς μου και τους μετέφεραν στην περιτυχισμένη πόλη της Αγχώστου. Και λάβαμε μέρος στον πόλεμο, ξεκινήσαμε η ώρα 3-4 το πρωί της προηγούμενης της εισβολής για να πάμε Κερίνια να αντιμετωπίσουμε την εισβολή. Παράδειγμα, να σου πω μια πρώτο περιστατικό που συνέβη κατά τη διάρκεια που πήγαμε στην Κερίνια. Βρήκαμε στον δρόμο μας έναν τάγμα το οποίο είχε εντοπίσει η τουρκική αεροπορία και πολυβόλησαν όλο το τάγμα και εκεί σκοτωθήκαν πάρα πολλοί Κύπροι στρατιώτες. Το πιο έντονο συναίσθημα που έζησα κατά τη διάρκεια της εισβολής ήταν όταν πληροφορήθηκα ότι έχασα τον πρώτο μου φίλο, πολύ αγαπημένο μου φίλο, που περνούσαμε μαζί και πριν κάποιες μέρες πριν την εισβολή, όταν άκουσα 2 μέρες μετά από την εισβολή ότι σκοτώθηκε ο αγαπημένος μου φίλος Κωστάκης στην πράσινη γραμμή στην περιοχή του Ακτακαλά στη Λευκοσία. Ναι, κάναμε πάνω από 7 ώρες και ξεκινήσαμε από τη Λευκοσία με τα τεθωρακισμένα τα άρματα που είχαμε που ήταν το 1940, ούτε πολύ παλιά άρματα, παλιά τεχνολογία, δύσκολοι δρόμοι, στενοί δρόμοι για τα άρματα τότε της εποχής εκείνης,
Πάρα πολύ ταλαιπωρηθήκαμε. Όταν πιαστήκαμε Εχμαλώτη στο παλέγυθρο της Κυθρέας, είμαστε 150 άτομα. 6 άτομα οι οποίοι δεν φορούσαν ρούχα πολιτικά και ήταν με τα ρούχα τα στρατιωτικά, τους δολοφόνησαν δίπλα μας. Αυτοί οι άνθρωποι όταν έπεσαν νεκροί, τους έβαλαν δίπλα στο καμίνι και τους έκρουσαν. Τους έκαψαν. Μετά έδωσε διαταγή ο αξιωματικός ο Τούρκος να μας σκοτώσουν και εμάς. Για καλή μας τύχη, ένας άλλος αξιωματικός που ερχόταν με το Land Rover έπαιζαν τις πουρούδες και σταμάτησαν οι στρατιώτες να μας δολοφονήσουν. Όμως πριν γίνει αυτό, μας έζηραν και μια ρηπίνα από πάνω μας. Έθελαν να μας φοβήσουν, να μας σκοτώσουν, δεν ξέρω. Η δεύτερη φάση που ήταν να μας δολοφονήσουν υποτίθεται, ήρθε αυτός ο αξιωματικός και μας γλίδωσε. Αυτά μόνο θυμώ. Έχασα ρε Νικολανέ, το φίλο μου το Θούλ, συμμαθητής μου. Τον σκοτώσανε στην Άσια με τον πατέρα του. Ήταν συμμαθητής μου, καθόμαστε στο ίδιο θρανί. Και όταν μεγαλώσαμε, είμαστε φίλοι. Και αυτός έφυγε με τον πατέρα του και πήγε στην Άσια και τον σκότωσαν ρε Νικόλα μαζί με τον πατέρα του. Αργότερα συστήθηκε αυτή η λεγόμενη προσφυγική μέριμνα, όπου μοιράζανε κονσέρβες, τρόφιμα, διάφορα ψωμιά και διάφορα είδη πρώτης ανάγκης στους πρόσφυγες. Γιατί μετά τους βομβαρδισμούς που ανέφερα προηγούμενα, ξεκινήσαμε όλοι μαζί και πήγαμε στο πελέντη μας, όπου μας φιλοξένησαν 1,5 μήνα, μέχρι να καθησυχάσει η κατάσταση, να ηρεμήσουν τα πράγματα και να μπορέσουμε να επιστρέψουμε. Ήταν πραγματικά μια μεγάλη αγκαλιά που άνοιξαν οι συγγενείς μου, οι φίλοι μου, εκεί στο Πελέντρι, και μακάρι να είναι καλά όλος ο κόσμος που συμπαραστάθηκε τότε στους πρόσφυγες, γιατί σε όλα τα χωριά της Κύπρου, ειδικά στα ορεινά χωριά, είχε αρκετούς πρόσφυγες που κατέφυγαν για να λυτρωθούν από τους βομβαρδισμούς. Την ημέρα της εισβολής φιλοξενήσαμε 4 οικογένειες στο σπίτι της μαμάς μου. Η μια οικογένεια ήρθε από το Πέλαπαΐς, που ήταν ο αδερφός μου ο μεγάλος, άλλοι από τη Λευκοσία και κάνουν Ακλή. Ο αδερφός μου ο μεγάλος, μόλις ακούσαν γιατί η εισβολή άρχισε από την Γερίνια, μόλις το ακούσαν, έπιασαν τα μωρά του με τις παντόφλες, με τις πιτζάμες και ξεκινήσαν όλο ο πουνό μέσω δικό μου για να έρθουν πάνω στο χωριό που ήταν ησυχία. Στον δρόμο χάσαν τις παντόφλες τους, συμπόλυτοι, ήβραν έναν αυτοκίνητο παλιό μέσα στον δρόμο, έπιασε το αδερφό μου και ήρθαν ολόγια στο χωριό. Την περίοδο εκείνη του πολέμου και της προσφυγιάς, τα αρχικά στάδια,
Βοηθήσαν μας διάφορες χώρες με τρόφιμα, αγαθά πρώτης ανάγκης και το κράτος. Πηγαίναμε σε ειδικά περίπτερα και πιάνναμε σαν πρόσφυγες προμήθειες πρώτης ανάγκης και ό,τι μπορούσε ο καθένας στο σπίτι του, αν εργάζεται ο πατέρας μας ή κάποιος αδερφός μας, εμέναμε όλοι στο ίδιο χώρο, περνούσαμε. Όλοι οι χωριανοί μας που ήταν στο χωριό εκείνες τις μέρες και όλων τον Ιούνιο, Αύγουστο και Σεπτέμβριο του 1974 βοηθούσαν ένας τον άλλον και εμείς με τη σειρά μας οι χωριανοί βοηθούσαν όλους αυτούς τις χιλιάδες πρόσφυγες που έφυγαν από τα σπίτια τους κυνηγημένοι από τους Τούρκους και ήρθαν για ασφάλεια στα χωριά μας που ήταν πάνω στα βουνά του προόδου στη Σicilία. Μετά ζούσαμε στο δάσος της Άχνας πιο πολύ και από το Βαρόσι και από γύρω χωριά. Το δάσος ήταν δάσος, το είχαν δάσος που έρχονταν εκδρομές στα σχολεία, ο κόσμος ας πούμε. Μετά όμως που βγήκαν πρόσφυγες, έγινε προσφυγικός καταβλισμός, ήρθε ο Ερυθρός Σταυρός και που αλλού βοήθειες τέλος πάντων και φέρασαν αντίσκηνα εδώ του κόσμου, φαγητά έρχονταν ομάδες, φέρναν οι Εγγλέζοι, οι βάσεις που ήταν εδώ κοντά, φέρναν φαγητά, διούσαν ας πούμε του κόσμου, στέκεται σαν συσίτιο και παίρναν το φαΐν τους, ρούχα, κουβέρτες, ρούχα για να φορέσει ο κόσμος γιατί έφυγε έτσι όπως ήταν και ήταν και καλοκαίρι. Φύγαμε τις παντούφλες τους μετά ένα φουστάνι καλοκαιρινό, ένα παντελόνι, μια πανέλα. Πολλοί κόσμος που έπαιρνε ρούχα έβρισκε μέσα στις τσέπες που άνοιγε, να δει τα ρούχα, έβρισκε γράμμα και κάποια γράμματα είχαν και λεφτά μέσα και γράφαν ότι είμαι από την Ελλάδα, ο τάδε και παρακαλώ αν πάρετε το δώρο μου αυτό να μου γράψετε, να έχουμε επικοινωνία. Και πρόβλημα για να βοηθήσουμε και τους πρόσφυγες που ήρθαν και έμεναν στο σπίτι μας, που ήταν γύρω στα 60 άτομα επιπλέον, μπήκαν και μοιραστήκαμε μαζί τους τα δωμάτια μας, τα υπνοδωμάτια μας, μαγειρεύαμε μαζί, μαγειρεύαμε ό,τι είχαμε στο σπίτι. Βασικά ένας φίλος μου Τουρκοκύπριος βοήθησε τους γονείς μου και φύγαν γλύωρα από το Μόσχου, διότι ο πατέρας μου ήταν χειρισμένος και δάμισαν τα και φύγαν σε μια εβδομάδα από την εισβολή. Στις στιγμές που αρχίσαν τα αεροπλάνα να πετάνε χαμηλά, άρχισαν τα αεροπλάνα να πολυβολούν στο πενταδάχτυλο, να βομβαρδίζουν κάτω στη θάλασσα. Υπήρξαν τέτοιες στιγμές και μάλιστα πολύ, πολύ έντονες και τότε φύγει από τα σπίτια μας και πήγαμε και να καλυφθούμε κάτω από τα δέντρα, κάτω από τα λεμοναδέντρα μέσα στα χωράφια. Άρα αυτές οι στιγμές ήταν όντως δύσκολες. Και μάλιστα υπήρξαν και στιγμές που πολλά τουρκικά πλοία είχαν προσεγγίσει τις ακτές της Λαπίθου. Και εκεί φοβηθήκαμε ότι θα κάναν και εκεί απόβαση. Ότι θα βγαίναν δηλαδή και εκεί. Επίσης, όταν έσπασε το μέτωπο στον Καραβά και τα λοιπά, που άρχισαν οι Τούρκοι να παίρνουν να περπατούν πάνω στο μεταδάχτυλο και να έρχονται προς τα κάτω. Αυτές ήταν δύσκολες στιγμές και επικίνδυνες. Το περιστατικό που μου έμεινε βαθιά χαρασμένο ήταν όταν ξεκινήσαμε από τη Λευκοσία τα άρματα μάχης να πάμε Κερίνια να πολεμήσουμε τον εισβολέα. Σε κάποια στιγμή εμείς όντως νέοι, άπειροι,
που δεν ξέραμε τι είναι ο πόλεμος, μας έστησαν ενέδραν οι Τούρκοι στα παράλια της Κερίνιας και εκεί κοινοτοποιήθηκαν τα άρματα μας. Χάσαμε 3 με 4 στρατιώτες, σκοτώθηκαν εκεί. Και εγώ προσωπικά τραυματίστηκα στα πόδια, αλλά μπόρεσα και περπάτησα μαζί με άλλους στρατιώτες μέσα στα χωράφια και πήρε μας λεωφορείο από τα Κερίνια στο νοσοκομείο της Λευκωσίας για περίθαλψη. Η πιο δύσκολη στιγμή ήταν όταν, επειδή επία έφεδρος στρατιώτης, επία μέχρι την Κερίνια. Και οι Τούρκοι μόλις φτάσαμε στην Κερίνια μας περιμέναν μέσα και ήμασταν μέσα στα λεωφορεία. Εμείς δεν ξέραμε ότι οι Τούρκοι μπήκαν στην Κερίνια. Και τότε έγινε μάχες μεγάλες και αναγκαστήκαμε να υποχωρήσουμε προς τα πίσω. Ένα περιστατικό που θα μείνει στη μνήμη μου για πάντα ήταν η τελευταία μέρα του πολέμου και όταν κάναμε προσκλητήριο το βράδυ έλειπαν 2 στρατιώτες και το πρωί που ήταν να πάμε ξανά στις θέσεις μας ήταν οι τελευταίοι στρατιώτες των τελευταίων πολυβολίων τους, οι οποίους βρήκαμε νεκρούς. Προφανώς από τουρκικούς όλμους και μάλιστα ο ένας ήταν και συμμαθητής μου. Υπάρχει ένα περιστατικό που ήταν στη διάρκεια μιας μάχης στα περίχωρα της Λευκωσίας. Ένας στρατιώτης που ήταν δίπλα μου σχεδόν 20 μέτρα τραυματίστηκε, ήταν όλος αίματα και τον πιάσαμε, τον πήραμε πίσω για να τον πάρουν νοσοκομείο και τότε ήταν που εφοβήθηκα και εγώ για τη ζωή μας, γιατί το ότι μας περίμενε. Όταν είσαι νέος, Νικόλα, όλα τα βλέπεις ωραία, ρόδινα. Και οι φίλοι μου ήταν φαντάροι περισσότεροι. Εγώ θα πήγαινα το Γενάρη στρατιώτης και τον Ιούλιο έγινε ο πόλεμος. Και ένας φίλος εκεί μου λέει, Νικόλα, θα έρθεις μαζί μας στο φυλάκιο και δεν θα σπάσει η γραμμή της μια μιλιάς. Και πήγαμε εκεί, Νικόλα μου, με έναν αντιαεροπορικό και βάζαμε στα αεροπλάνα. Έτσι πήγα στο στράτο. Εθελοντικά. Για το πιστεύω μου. Θυμάμαι το τελευταίο βράδυ στη θαλασσοφύλακη Αμόχωστο κατά τη διάρκεια της δεύτερης εισβολής. Τότε τα πολεμικά πλοία βομβάρδισαν ένα μεγάλο μέρος της Αμόχωστου. Τα ξενοδοχεία που βρίσκονται στην πανέμορφη παραλία. Τα ράματα της ημέρας εκείνης, τα αεροπλάνα διέσχιζαν τον γαλανό ουρανό και σκορπούσαν τον δρόμο. Οι λιγοστοί στρατιώτες που απομείναμε διασχίσαμε τις πορτοκαλαιώνες της Αμοχώστου για να προχωρήσουμε, για να σωθούμε. Γιατί κινδυνεύαμε άμεσα. Και η άλλη φάση ήταν που πήγαμε στην Κερίνια και αντί να μας πάρουμε στα πλοία, διότι μας τάισαν τα ρουβίθια, ρε Νικόλα, τα χάλασμένα, τους έπαιρνε το κόψιμο και οι Τούρκοι όταν είδαν ότι στο λεωφορείο είχε λερώματα, μας ελιδοχώρησαν μες στο λεωφορείο, μας ήρναν πέτρες. Και να κλειδώσω, Νικόλα, εγώ έσκυψα κάτω από μια μαξιλάρα και ήρθε ο Τούρκος και μου έδωσε μια εδώ και εφήρθηκα μες στο λεωφορείο και δεν θυμάμαι τίποτε άλλο.
Η καλύτερη περίπτωση φυσικά το ότι να συμβιώσουμε 4 οικογένειες όλοι μαζί σε ένα διαμέρισμα, χωρίς έπιπλα, χωρίς κρεβάτια, μόνο με κουβέρτες που τις βάζαμε κάτω και κοιμόμασταν στην αρχή. Και σίγουρα ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα ειδικά, γιατί είχα πρέφος 40 ημερών, που όταν γίνονταν οι βομβαρδισμοί ήταν πολύ πολύ αναστατωμένο. Οι συνέπειες του πολέμου ήταν μεγάλες, ήταν και οικονομικές και ψυχολογικές. Άλλαξαν η ζωή μας άρτη, διότι βρεθήκαμε σε χώρους τους οποίους δεν γνωρίζαμε και σε κόσμο τον οποίο ήταν άγνωστος μας, μακριά από συγγενείς, φίλους και συναδέλφους. Φαντάσου τώρα να γεννιέσαι σε ένα χωριό, να πηγαίνεις από τον νηπιαγωγείο να έχεις τους φίλους σου, όπως ξέρεις και εσύ Άσο, να έχεις τους φίλους του νηπιαγωγείου, πάει στο δημοτικό με τους φίλους σου, με τους γείτονες σου, πάει γυμνάσιο με τα ίδια άτομα, οι φίλοι σου και ξαφνικά να εξαφανίζονται όλα. Και ο ένας να βρίσκεται στη Λεμεσόν, ο άλλος στο Βαρός, στο Λάρνακα, ο άλλος Λευκοσία. Το χειρότερο συναίσθημα για μένα ήταν που έχασαμε, εκτός από τα σπίτια και οτιδήποτε μας εθύμισε την παιδική μας ζωή, τους πραγματικούς μας φίλους. Προφανώς, γιατί την ιστορία μας πρέπει να την θυμόμαστε, να μην την ξεχνάμε ποτέ και να προσπαθούμε συνεχώς να γινόμαστε πιο σοφοί για να μην μας ξανασυμβούν αυτά τα πράγματα και όχι μόνο να μην μας ξανασυμβούν, αλλά πολλά από αυτά να καταφέρουμε στο μέλλον σιγά σιγά να τα διορθώσουμε. Σίγουρα το μεγαλύτερο αγαθό για την ανθρωπότητα είναι η ειρήνη. Γι' αυτό σε όλα τα εγγόνια μου θα έλεγα να είναι αγωνιστές για την ειρήνη. Θα πρέπει να θυμόμαστε αυτές τις στιγμές, διότι ο πόλεμος φέρνει καταστροφή, φέρνει θανάτους, χάνονται ζωές, χάνονται άνθρωποι. Θα πρέπει να το έχουμε σαν παράδειγμα για να αποφεύγουμε και να επιδιώκουμε την ειρήνη. Δεν έχει χειρότερο πράγμα από τον πόλεμο. Τίποτε το χειρότερο. Σίγουρα, αν είναι κάτι που περνά από το χέρι των νέων γενιών προς αποφυγή οποιασδήποτε σύραξης ή οτιδήποτε, σίγουρα να το εφαρμόσουν, εφόσον μπορούν, και να συμβάλλουν στην ειρήνη. Οι νέες γενιές δεν πρέπει να ξεχάσουν τα χωριά μας, τις πόλεις μας που πήραν οι Τούρκοι. Πρέπει να τα θυμόμαστε κάθε μέρα. Η ειρήνη είναι το πιο πολύτιμο αγαθό που έχει ο άνθρωπος. Και όταν έρχονται στη μνήμη μας αυτά τα τραγικά γεγονότα που μας βρήκαν το 1974, τότε πράγματι καταλαβαίνουμε τη σημασία της και πόσο καλή είναι για την ανθρωπότητα ολόκληρη. Η ειρήνη είναι ένα από τα πιο μεγάλα αγαθά στη ζωή. Η ελευθερία είναι και αυτή ένα μεγάλο αγαθό, το οποίο θα πρέπει να μάθουμε να το εκτιμούμε. Θα πρέπει οι νέες γενιές και ειδικά εσείς να θυμάστε ότι ποτέ να μην παρασύρεστε από τις πολιτικές αντιπαλότητες, αλλά να βάζετε πάνω απ' όλα την αγάπη στον τόπο
μακάρι να μην γίνει ξανά πόλεμος. Για να καταλάβετε τη σημασία του πολέμου. Αυτά έχω να σου πω μόνο. Δεν είναι καλό πράγμα για μένα. Είναι χαραγμένα στην ψυχή μου. Αυτό σου το λέω και κλαίω. Αυτό δεν θέλω να ξαναγίνει πόλεμος, Νίκολα. Να ζήσουν τα παιδιά μου, ούτε τα εγγονιά μου. Ποτέ ξανά πόλεμος. Πάντα όλα τα προβλήματα να λύονται με ειρηνικά, με συνεννόηση κλπ. Όσο δύσκολος και αν είναι ο αντίπαλος. Θέλω να ζήσω σε έναν κόσμο ειρηνικό. Ας μην αφήσουμε το παρελθόν να επαναληφθεί. Δεν ξεχνάμε τον πόνο του χθες, αλλά ελπίζουμε για ένα καλύτερο αύριο. Ας μη βιώσει κανένα παιδί ξανά πόλεμο.